Αμυγδαλωτά από τη Μονεβασιά. Το απόλυτο γλυκό της χαράς. Ένα γλυκό που δεν λείπει από τον αραβώνα, το γάμο και τη βάφτιση. Και σήμερα θα τα ετοιμάσουμε παρέα με τη συνταγή με όλα της τα μυστικά βήμα-βήμα για να έχουμε τα πιο νόστιμα, μυρωδάτα, αφράτα και ζουμερά αμυγδαλωτά που δεν στεγνώνουν και γίνονται τέλεια. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε. Είμαι η Ένθη και το Sweetworks και πάμε να ετοιμάσουμε το απόλυτο γλυκό από τα πιο νόστιμα γλυκά του τόπου μου. Θα χρειαστούμε 350 γραμμάρια αμύγδαλα με φλούδα, 150 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, ένα ασπράδι αυγού, 10 γραμμάρια βούτυρο, 15 γραμμάρια σεμιγδάλι ψηλό, 50 ml νερό, μία κάψουλα βανίλιας και 2 κουταλιές της σούπας ανθόνερο. Μέσα σε βραστό νερό θα ρίξουμε τα αμύγδαλα και θα τα αφήσουμε 10 λεπτά. Αφού τα στραγγίσουμε, θα τα ξεφλουδίσουμε. Είναι πολύ απλό, τα πιέζουμε και αμέσως το αμύγδαλο ξεφλουδίζεται και θα τα τοποθετήσουμε σε ένα δίσκο που έχουμε βάλει απορροφητικό χαρτί. Αφού ξεφλουδίσουμε όλα τα αμύγδαλα, θα τα απλώσουμε στο δίσκο και θα τα αφήσουμε 10 λεπτά να στεγνώσουν. Θα παίρνουμε μικρές ποσότητες από τα αμύγδαλα και θα τα κόβουμε. Κόβουμε σε μικρές ποσότητες για να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Και θα τοποθετούμε το κομμένο αμύγδαλο σε ένα μπολ. Θέλουμε να κοπεί σε αυτό το σημείο για να μπορούμε να το πλάσουμε ωραία, αλλά να το καταλαβαίνουμε και όταν το τρώμε. Μέσα στο μπολ με τα κομμένα αμύγδαλα θα προσθέσουμε τη βανίλια, το σεμιγδάλι και τη ζάχαρη άχνη. Τη ζάχαρη θα την κοσκινήσουμε για να ενσωματωθεί καλύτερα στο μείγμα. Και θα ανακατέψουμε όλα τα στέρεα υλικά. Θα χτυπήσουμε το ασπράδι σε σφιχτή μαρέγκα και θα το προσθέσουμε μέσα στα υπόλοιπα υλικά και θα ζυμώσουμε για λίγο. Αφού ενωθεί το ασπράδι, θα συνεχίσουμε προσθέτοντας το βούτυρο που το έχουμε λιώσει. Θα ζυμώσουμε για λίγο και θα συνεχίσουμε προσθέτοντας μέσα στο νερό μία κουταλιά της σούπας ανθόνερο. Εάν σας αρέσει το άρωμα, μπορείτε να προσθέσετε λίγο ακόμη. Προσθέτουμε το μείγμα νερό-ανθόνερο μέσα στο μείγμα με τα αμύγδαλα και κάνουμε το τελικό ζύμωμα. Δεν θα ζυμώσουμε πολλή ώρα για να μην κολλάει. Θέλουμε να έχουμε αυτό το ωραίο αποτέλεσμα που είναι εύπλαστο και ζουμερό. Θα πάρουμε ένα ρηχό ταψί και θα στρώσουμε αντικολλητικό χαρτί και πάμε να ξεκινήσουμε να πλάσουμε τα αμυγδαλωτά μας. Συνήθως στη βάφτιση και στον αραβώνα ετοιμάζουμε αμυγδαλωτά σε αυτό το σχέδιο που τα λέμε αχλαδάκια. Δείτε πόσο εύκολα και όμορφα γίνονται και τα τοποθετούμε στο ταψί. Όπως βλέπετε παίρνω μία ποσότητα ίση με ένα μεγάλο καρύδι. Το ζύμωμα που κάνουμε στο αμυγδαλωτό είναι απαλό και ελαφρύ. Δεν πιέζουμε τη ζύμη, αρκεί μόνο να της δώσουμε το σχήμα και είναι έτοιμη. Συνήθως στους γάμους φτιάχνουμε αυτά τα μισοφέκαρα. Και είναι έτοιμο. Δείτε πόσο όμορφο είναι. Και μοσχομυρίζει από τώρα. Θα ήθελα να σας δείξω λίγο και σε αργή κίνηση πώς ετοιμάζουμε το αχλαδάκι. Φτιάχνουμε πρώτα ένα στρογγυλό μπαλάκι με το μείγμα και μετά αρχίζουμε απλά και πιέζουμε από τα μέσα της ζύμης και προς τα πάνω, μέχρι να δημιουργήσουμε ένα όμορφο μικρό αχλαδάκι. Πάμε να ζυμώσουμε και τα υπόλοιπα και αφού είναι έτοιμα θα τα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς στις αντιστάσεις για 10 με 12 λεπτά. Είναι έτοιμα και μοσχομυρίζουν. Θα τα αφήσουμε για 10 λεπτά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε ένα ποτήρι νερό και μία κουταλιά της σούπας ανθόνερο. Σε ένα άλλο μπολ θα βάλουμε 300 γραμμάρια ζάχαρη άχνη και μία κάψουλα βανίλιας και θα την ανακατέψουμε μέσα στη ζάχαρη. Θα παίρνουμε τα αμυγδαλωτά, έχουν κρυώσει ελαφρώς και θα τα βουτάμε μέσα στο νερό και αμέσως μέσα στη ζάχαρη. Έπειτα θα περάσουμε τα αμυγδαλωτά και μια δεύτερη φορά μέσα στη ζάχαρη,
Αυτό το κάνουμε ώστε τα αμυγδαλωτά μας να αποκτήσουν ένα κέλυφος με την πρώτη ζάχαρη και να μείνουν μαλακά. Αυτό είναι και το μεγάλο μυστικό για να μην σκληραίνουν. Τα περνάμε και μια δεύτερη φορά με ζάχαρη και είναι πανέτοιμα. Στα αμυγδαλωτά που έχουμε φτιάξει με τα αχλαδάκια μπορούμε να καρφώσουμε επάνω καρφάκια από γαρίφαλο. Και δείτε πόσο όμορφα γίνονται. Είναι έτοιμα να τα σερβίρουμε στις χαρές μας. Όταν ετοιμάζουμε τα αμυγδαλωτά για γάμο, βάφτιση ή αραβώνα, τα τυλίγουμε μέσα στη ζελατίνη και δένουμε κορδελίτσες. Και έτσι έχουμε το πιο γλυκό, πεντανόστιμο, μυρωδάτο κέρασμα. Και πάμε να σπάσουμε ένα για να σας δείξω πόσο υπέροχη συνταγή είναι αυτή. Πώς αυτή η συνταγή κρατά το αμυγδαλωτό προστατευμένο και είναι μέσα ζουμερό και αφράτο και μαλακό και απ' έξω είναι η ζάχαρη που το τυλίγει και το αποτέλεσμα είναι μοναδικό. Είναι από τα πιο νόστιμα παραδοσιακά γλυκά. Και αυτή ήταν η συνταγή μας για σήμερα. Εύχομαι να σας αρέσει. Θα περιμένω στα σχόλια τα μηνύματά σας. Να μου πείτε κι εσείς στο δικό σας τόπο πώς ετοιμάζετε τα αμυγδαλωτά. Εγώ μοιράστηκα μαζί σας τη συνταγή του τόπου μου και εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να την αγαπήσετε όσο κι εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Εάν δεν έχετε έρθει ακόμη στην παρέα μας, θα σας περιμένω με πολύ αγάπη. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε υπέροχα.